Όχι, πρέπει να πάω πιο πίσω. Όλα μια χαρά. Πάμε. Να φωνάξουμε τη γιαγιά και τη θεία. Άντε ρε μαμά. Δεν κάνεις το παιδί. Λοιπόν, Φωτεινούλα, να αρχίσω εγώ να πω το τραγουδάκι. Happy birthday. Ελληνικά το λέμε και μετά ελληνικά. Εσύ αν περιμένεις δεν σβήσεις το κέρδο του κερατού τίποτα πολύ σωρό. Πού είναι η θεία, δεν είναι η θεία. Εδώ μαζί. Για φωνάτε και τη θεία. Τραβάει βίντεο. Και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις, νιώθεις το φως και όλοι να λένε να μία σοφός. Πίσα. Πίσα. Μπράβο η Φωτεινή μας. Να το πούμε και στα εγγλέζικα τώρα. Έλα, ανάψτε το πάλι. Αναπτήρες. Πάλι. Λοιπόν και πάμε. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Φωτεινία. Happy birthday to you. Σβήστο. Πιο κοντά. Βοηθάτε ρε. Μπράβο το κορίτσι μας. Κάνε έτσι. Ωραία, όχι. Φετάκι θα πάρεις. Πάρεις το φετάκι. Ξανά. Ένα κομμετάκι. Θα το κάψει, παιδί. Θα το κάψει. Δικό μου είναι. Όχι. Θα το κάψει, παιδί. Άστο ρε, δεν θέλει άλλο. Εκεί. Τα παιδάκια θα δώσουν κινέζικα. Καλά, εντάξει. Πίσα το κεράκι αγαπητοί. Φωτεινούλα θα το στήσεις να σε γερίσω τα ψηλά μου. Μπράβο. Στον τάκι του φετάκι. Ωραία. Είμαι τυχερούλη. Και τώρα να φύγει τούτα από το τραπέζι να πάει να κοπεί. Να κοπεί εδώ, παρακαλώ. Ναι. Εδώ, περιμένετε να φέρω φετάκι. Θα κοπεί τώρα. Αυτά τα τσιρίκια. Είναι μεγάλη μετά. Για τα παιδιά, για τα παιδιά. Πάτε μέσα. Δεν θα σου βάλουμε τέτοια, δεν θα σου βάλουμε τέτοια εδώ. Τώρα είναι κάτι. Τώρα είναι μετά. Παίρνει τη ζωή ακόμα η κάμερα. Δεν ξέρω. Ναι. Τώρα είναι μετά. Δεν πειράζει. Δεν κάνει να πάρει την κάμερα. Για μην λέτε τίποτα. Δαιμολογίες να μην ακούγονται, τραβάει. Το εργαλείο υπάρχει στο σπίτι και κάτι ωραίο, έτσι. Δημός, το και το τζάμπο. Πάμε μέσα να παίξουμε. Έλα αγάπη μου, τι έγινε, γιατί μάλλον Τι βγαίνει. να αγάπη μου, τι. Τι ο αγάπη μου τώρα, θα την κόψουμε μετά. Θα την κόψουμε να πάμε Φωτεινή τώρα. Να πάει σπάξιμο τώρα. Κάτω. Σ' αρέσει. Μην το κάνετε αυτό. Απ' την άκρη. Το κεφάλι βάλτε. Βάζω στο στόμα, στο στόμα. Βάλε το φετάκι. Στο στόμα, έτσι. Μπράβο. Θα δώσω το τάκι κουφετάκι. Ένα εμένα. Στο τάκι θα δώσω άλλο κουφετάκι. Ένα. Μας φάει τα κουβέντα τα έχεις. Πάρε. Μην του δίνεις. Πάρε. Μην του δίνεις σου τώρα. Μη. Τέτοιο μου. Ευχαριστώ. Μπράβο. Το πήρε η κάμερα. Στο Δημήτρη θα Σε δώσω. πήρε. Στο Δημήτρη Πρέπει να κουφετάκι. το Για να πάμε να ανοίξουμε την πόρτα, να δούμε ποιος είναι, εξαφανίστε την. Μπα, να μην πάρω. Δεν έχει μέσα η ζωή. Εγώ θα κουμπίσω από εδώ. Εξαφανίστε τη λίγη. Γιατί δεν το καταλαβαίνω. Για να μην έρθει.